Εδώ είναι. Εδώ είναι. Τώρα έγινε τι έγινε, θα κάνουμε το πάνω. Πρόσεχε, σβηστάς, πρόσεχε. Εγώ περπατάω. Θα γίνεται πάλι, θα βοηθήσω όλοι. Εντάξει. Τούτο θέλει να πληθεί τώρα, να γίνει πάλι. Δεν μου στο ρολεύεις για αυτά και για τούτα, για τις καρέκλες. Εντάξει, θα κάνουμε το πάνω, θα βοηθήσω και το Δημαρχείο και όλοι. Το θερμοσύμφωνο, το σισάρι, το μπάνιο. Χαμός γίνεται, χαμός. Οι έγες είναι μέσα, δεν μπορώ να βγάλω και τις έγες. Είναι καμένες από πίσω πέκει. Δεν είναι Θα μας πούμε εμείς κάποια σήμερα της βάρας. Θα πρέπει να φύγουν έτσι αλλιώς θα... Πού είναι κύριε? Είναι καμένες. Μέσα στην καλύβα. Καλή κάνει. Είστε από κάποιο... Queda ni modo, plátano. Για τα καθάρισμα, για τι... Εντάξει, ό,τι θα γίνει με το Δήμο θα στείλουμε να το καθαρίσουμε να το κάνουμε. Εντάξει, πρόεδρε. Ό,τι μπορούμε, ό,τι βοήθεια θα χρειαστεί, τα πάντα θα κάνουμε για να... Εντάξει. Γιατί θα πρέπει, τι κάνουμε. Δεν θέλουμε μόνο υποσχέσεις, θέλουμε τι Δεν είναι υποσχέσεις τώρα, δεν είναι ποτέ για υποσχέσεις. Ένα έμιση μήνα. Όχι, δεν είπα εγώ, πρώτη φορά σε... Ό,τι βοήθεια θα θέλει η καιρά, είμαι εγώ σε θέση του παιδιού σου, στη θέση του αδερφού σου, ό,τι θέλεις. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Εντάξει. Soy dominat más. Να με χειριστείς στο ρητό, θα να έρθω εκεί το γάρι του και θα λιάνω θα το κάνω. Να το να με χειριστείς, θα έρθω να το κάνω. Όχι, αντιδόνια λάδι που παίρνουν να με χαμένο να πάρετε... Να το παρθούσα εγώ, να το παρθούσα εγώ. Τι κάνεις αυτό με το λάδι? Εγώ να βγάλω το τραπέζι από την κουζίνα, να μάσω εκείνα τα νερά εκεί μου να μην σαρθούν τα μπουρλάπια λέω. Πού είναι το κράτος εδώ πέρα που είναι, το δακρυφό εγώ. Αν δεν θα κάνω. Ναι. Πού είναι, πού είναι. Εγώ δουλειά έχω το τεχνικό βιβλίο. Εκεί είναι το λάδι εκεί μέσα. Το λάδι εκεί βγαίνει. Το κόντρο είναι γεμάτο κάτι. Τι κάνεις αυτό με το λάδι? Εγώ να βγάλω το τραπέζι από την κουζίνα, να μάσω εκείνα
Τα νεράκι μου να μην σαρθούν τα μπουρλάπια λέω. Εγώ πάνε στο... Αυτό παγαίνει πάνω. Α, παγαίνει πάνω. Και ρίχνει κάτω νερό. Έχει το κουμπί. Τώρα έχετε φως, άμα το έτσι το κουμπί εκεί δουλεύει πόμπα. Ρωτώματα. Μάνα μου ήμασταν έτσι καιροί. Βόησε ο Θεός. Όχι ρε παιδιά,